Ναι, περιμένουμε τον προφίλ να έρθει τώρα. Περιμένουμε, δεν έρχεται. Τι κάνει τόση ώρα? Έχει σταματήσει και κάνει τσιγάρο μάλλον μέσα στην πίστα και αργεί. Ναι, ναι, θα έρθει όμως, περιμένουμε. Κάποια στιγμή. Ευτυχώς έχουμε χρόνο βίντεο ακόμα. Ναι, μάλλον έχει σταματήσει και δίνει αυτόγραφα στην άλλη άκρη της πίστας. Έχει βρει κουνελάκια. Πού είναι? Ναι, έρχεται, ναι, και όμως είναι αλήθεια. Έρχεται. Τώρα μπαίνει στην ευθεία. Τώρα βλέπουμε.